χαζοί. Άλλα τους λες κι άλλα καταλαβαίνουν. Λες και το κάνουν επίτηδες. Για να με εξοργίζουν. Πού είναι ο Λιογελίος? Φεύγτε από μέσα στο γεροτοπιό μου. Καλησπέρα σας, την κύρισά μου. Καλησπέρα, Γελία. Τι μπορώ να κάνω για σας? Για να σκεφτώ. Φασολάκια. Όχι. Παστίτσιο. Όχι. Ούτε ταινιστά. Εσύ τι λες, πως μπορείς να κάνεις για μένα φλάκα? Κάνε με καλά σου. Ναι, όχι μη ήσουν ερωτά σας, την κύρισά μου, ναι, καλά, εγώ για σας, ναι. Κάνω την υπομονή μου. Καλό. Όχι και καλό, μια χαζομάρα ήτον. Μα τι είναι, κύρισά μου, αυτά θα μείνει κλασικό. Μη με είδες, γρήγορα φύγε από εδώ. Μάρα μια τελευταία ερώτηση. Κάνει να κουβαλάτε τόσο βάρος στην ηλικία σας. Αυτό ήταν τώρα την έβαψε στα πύρα στο κρανίο. Χτύπησα. Καστανίγια μου, έχετε δύναμη. Για την ηλικία σας. Και κάτι... Μην ξέρεις καμία τσατσά. Δεν προλαβαίνουμε, αρχηγέρχονται. Θα εμφανιστούμε με προσοχή. Κρύψου να μην τρομάξουμε. Περπατάμε και πουθενά δεν φτάνουμε. Είναι κανείς εδώ? Είμαι η πριγκίπισσα Ολίνα και απαιτώ να μας βοηθήσετε. Τώρα θα το... Βοήθεια! Έπιασα το στρατηγό λόγιο να κουβαλάει ένα τσουβάλι. Πού να κάνεις? Ύποπτο βλέμμα ίσα. Και μετά αυτός κάτι πήρε στο χέρι του. Και μετά... Μου κόπτει το σπίτι. 3 μέρες πάνε που ξεφορτώθηκα την πριγκίπισσα Ολίνα και όλα πάνε σύμφωνα με το σχέδιό μου. Οι άντρες μου κόβουν τα γυροδάση και όσο περνούν οι μέρες θα κόβουν κι άλλα. Ώσπου στο τέλος όλη η εξωχώρα θα μου ανήκει. Για να είναι κάποιος αρχηγός θα πρέπει να είναι και καλός, να σέβεται τους άλλους και να τους αγαπά, να μη ζητά μόνο για όλα τα αγαθά. Για να είναι κάποιος αρχηγός θα πρέπει να είναι και σωστός, θα πρέπει να είναι δίκαιος και να πιωθεί κρίση
Μίνι! Λίο! Κανένας στο παλάτι δεν αντιλαμβάνεται το χιούμορ μου. Τελικά είμαι πολύ μπροστά από την εποχή μου. Ίσως αναγνωριστώ μετά θάνατο. Ναι! Μην το λέω! Δεν το λέω! Γιατί το λέει! Δεν το λέω! Εγώ δεν βρίσκω φοβερό. Με κάνεις και γελώ τόσο δυνατά που δεν ακούω πια τους πόνους μου. Ξεχνώ τη μοναξιά μου. Ζώα! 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 Όλοι οι άνθρωποι συνεχίσουν να διαφορούν, γι' αυτό πρέπει να δράσει. Γέλα! Γέλα! Θες να διώξεις το σκοπό.